Αυτό είναι ένα Porsche 911 Carrera S 992,1. Είναι ένα από τα τελευταία μοντέλα της σειράς 911 της Porsche, που είναι νομίζω ένα από τα πιο γνωστά αυτοκίνητα που πάνε στον κόσμο. Πάμε να το δούμε παρέα. Αν σας αρέσουν τα βίντεο με έτσι πιο ιδιαίτερα αυτοκίνητα όπως αυτό το 911-992, κάνε subscribe στο κανάλι. Επίσης, αν θεωρείς ότι το αυτοκίνητό σου είναι ένα όχι και τόσο συχνό αυτοκίνητο και αξίζει να το δει ο κόσμος, στείλε μου ένα μήνυμα προκειμένου να κανονίσουμε να το βγάλω βίντεο. Η ιστορία της Porsche 911 ξεκινάει πολλά χρόνια πριν. Συγκεκριμένα το 1964, όπου η Porsche έβγαλε το πρώτο 911 με έναν εξακύλινδρο boxer κινητήρα. Από τότε έχουν περάσει περίπου 60 χρόνια και γύρω στις 8 γενιές Porsche 911, ωστόσο και το στυλ του αυτοκινήτου, όπως και ο κινητήρας πίσω, παραμένουν αρκετά παρόμοιοι. Προφανώς με τις ανάλογες τεχνολογικές εξελίξεις της κάθε εποχής. Ο σχεδιασμός για το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει γίνει από τον Michael Mauer. Ο Michael Mauer είναι ο διευθυντής του σχεδιαστικού τμήματος της Porsche και έχει βάλει το χεράκι του σε αυτοκίνητα όπως είναι η Porsche 918 Spider, σε αυτοκίνητα όπως είναι η Porsche Taycan και σε άλλες εταιρείες όπως ήταν η Saab, όπου έφτιαξε ένα από τα πρώτα σχέδια του Saab 93X. Τέλος πάντων, όπως γνωρίζετε, η 911 σε γενικές γραμμές έχει μείνει αρκετά παρόμοια τα τελευταία χρόνια, ωστόσο και στιλιστικά δεν μπορεί να πει κανένας ότι ξεφεύγει από τα μοντέρνα standards. Είναι αντικειμενικά και εμφανισιακά ένα μοντέρνο αυτοκίνητο. Επίσης, αυτό που θέλω να πω είναι ότι εμένα κάτι με εντυπωσιάζει πολύ με τις 911 είναι ότι όποια 911 και να δεις, όποιας εποχής και να είναι, ξέρεις ότι είναι 911. Χωρίς να είσαι απαραίτητα αμαξόκαυλος ή γενικά να ασχολείσαι με τα αυτοκίνητα. Ξέρεις τι είναι ένα 911. Θέλω επίσης να σου πω πως το 992 είναι το 911, το οποίο στις βασικές του εκδόσεις είναι μέχρι στιγμής το πιο φαρδύ 911 που έχει βγει ποτέ. Το 911 έχει μεταξώνιο 4,5 μέτρα και μετατρόχιο 2 μέτρα. Κάτω από αυτό το σημείο βρίσκεται ο τρίλιτρος κινητήρας, εξακύλινδρος turbo, ο οποίος βγάζει 450 άλογα και κάνει αυτό το αυτοκίνητο να έχει 0-100 3,5 δευτερόλεπτα. Επιπλέον, η ροπή στρέψη η οποία έχει είναι 53 κιλά. Θέλω επίσης να σας πω πως το αυτοκίνητο που έχουμε εδώ πέρα κάνει το quarter mile σε μόλις 11,9 δευτερόλεπτα με περίπου τα 190 χιλιόμετρα το σημείο το οποίο φτάνει τα 11,9 δευτερόλεπτα και η τελική του είναι περίπου 308 χιλιόμετρα την ώρα. Τέλος, στα τεχνικά χαρακτηριστικά του αυτοκινήτου, το αυτοκίνητο που έχουμε εδώ πέρα έχει Porsche Active Suspension Management και το κυβότιο ταχυτήτων που έχει είναι το PDK, το οποίο έχει 8 ταχύτητες αυτόματο κυβότιο. Όμως θέλω να σας πω πως το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έβγαινε και σε χειροκίνητο. Βρισκόμαστε στο πίσω μέρος αυτού του πανέμορφου αυτοκινήτου και θέλω να σας ξεκινήσω κατευθείαν με το πιο ενδιαφέρον χαρακτηριστικό, το οποίο είναι αυτό εδώ το spoiler, το οποίο πατάς κουμπί και ανεβαίνει. Αυτό συμβαίνει προφανώς για να έχει ένα πιο καθαρό look όταν δεν χρησιμοποιείται και φυσικά όταν το χρειάζεσαι ανεβοκατεβαίνει προκειμένου να σου δώσει την τέλεια πρόσφυση σε κάθε στροφή. Θέλω επιπλέον να σας πω πως όταν πηγαίνεις με το αυτοκίνητο και φτάνεις σε μια συγκεκριμένη ταχύτητα, η ταχύτητα αυτή είναι 120, ανοίγει η πρώτη σκάλα όπου σηκώνεται το spoiler και μετά στα 200 ανοίγει και η δεύτερη σκάλα προκειμένου να σου δώσει αυτό που είπαμε πριν, την πρόσφυση δηλαδή. Βρισκόμαστε ακόμα στο πίσω μέρος του 911-992. Πάνω από το spoiler βρίσκονται αυτές εδώ οι γρίλες. Αυτές εδώ οι γρίλες έχουν πέραν από το γεγονός ότι έρχεται ο αέρας, μπαίνει και πηγαίνει μέσα στον κινητήρα, έχουν και ένα κρυφό νόημα. Το κρυφό νόημα αυτό είναι ότι αν μετρήσετε αυτές εδώ τις γρίλες, είναι στον αριθμό 9. Από την άλλη πλευρά είναι και αυτές 9 και στη μέση που έχει αυτό το stop light σχηματίζεται ένα 9-9-2. 992 δηλαδή, που είναι το συγκεκριμένο μοντέλο της 911. Για να προχωρήσουμε και σε άλλα σημεία του αυτοκινήτου, πρέπει να σας μιλήσω λίγο ακόμα για το πίσω μέρος που έχουμε εδώ πέρα. Για αρχή, το αυτοκίνητο είναι debadged, γράφει μόνο το Porsche εδώ πέρα. Το Porsche επίσης είναι blacked out, όπως βλέπετε, κατράμι. Και θέλω επίσης να σας πω πως το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει το πακέτο Sport Exhaust με black tips.
Πάμε λίγο να ακούσουμε πώς ακούγεται η εξάτμιση του 911 Carrera E. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τις ζάντες που έχει το 911. Οι ζάντες αυτές, όπως βλέπετε, είναι μαύρες, είναι πάρα πολύ όμορφες, ακτινωτές, απλές, λιτές και κατανοητές, για να μπορείς να βλέπεις τη διάτρητη δισκόπλακα μαζί με το πανέμορφο κόκκινο brake caliper. Επίσης, θέλω να σου πω πως τα λάστιχα που φοράει είναι Michelin Pilot Sport 4. Τα λάστιχα μπροστά είναι 245 35 20, ενώ πίσω είναι 305 30 21. Ακόμη, κάτι θέλω να σας πω πάνω στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι το εξής. Ο λόγος που σας είπα προηγουμένως ότι πίσω ο τροχός είναι μεγαλύτερος από τον μπροστά, οφείλεται και στο γεγονός ότι το αυτοκίνητο είναι πισωμήχανο. Δηλαδή, ο κινητήρας του αυτοκινήτου βρίσκεται πίσω από τον πίσω άξονα. Οπότε, προκειμένου το ζύγισμα του αυτοκινήτου να είναι καλύτερο, πρέπει να φοράει και μεγαλύτερα λάστιχα και γενικά και μεγαλύτερες ζάντες και να είναι συνολικά μεγαλύτερη η ρόδα. Λοιπόν, ένα από τα αγαπημένα μου σημεία στο 911 είναι πως τάπα της βενζίνης βρίσκεται εδώ, μπροστά, στο φτερό, στη μεριά του οδηγού. Πατάς, ανοίγει και βάζεις βενζίνη στο 911 Carrera S. Θέλω επίσης να προσθέσω πως το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει την επιλογή για ακόμη μεγαλύτερο ντεπόζιτο από το κανονικό. Το κανονικό ντεπόζιτο είναι 64 λίτρα, ενώ το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει ντεπόζιτο συνολικής χωρητικότητας 90 λίτρων. Νομίζω είναι κάτι αρκετά χρήσιμο και για το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει ψηλή κατανάλωση, αλλά και προκειμένου να καλύπτει μεγαλύτερες αποστάσεις χωρίς να χρειάζεται να σταματάς σε βενζινάδικα συχνότερα. Λοιπόν, ας πούμε ότι πρέπει κάπου να βάλεις τα πράγματά σου, τη τσάντα σου, τη βαλίτσα σου, οτιδήποτε, γιατί δεν θες να έχεις πεταμένη χύμα μέσα στο αυτοκίνητο. Δίπλα από τον οδηγό, ανάμεσα στο μασπιέ και το κάσμα του οδηγού, υπάρχει ένα κουμπί, όπως υπάρχει και στο κλειδί. Πατάς αυτό το κουμπί και ξεκλειδώνεται αυτό εδώ. Εδώ πέρα μετά έρχεσαι, μετακινείς αυτό το μοχλό στο πλάι και εκεί που κανονικά βρίσκεται ο κινητήρας ενός αυτοκινήτου, στο 911 βρίσκεις το portbagage. Εδώ το βλέπετε σε μια πιο κάθετη γωνία. Βλέπετε πως έχει μέσα φυσικά και το φαρμακείο και το τρίγωνο εκτάκτου ανάγκης. Θέλω να σας πω επίσης πως η χωρητικότητά του είναι 132 λίτρα. Αντικειμενικά μπορείς πολύ εύκολα να χωρέσεις εδώ μέσα μια βαλίτσα Σαββατοκύριακου για 2 άτομα. Μια τελευταία λεπτομέρεια που θέλω να δείξω είναι αυτό εδώ το σημείο, όπου βλέπετε στα μπροστά φώτα. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει το πακέτο LED Matrix System, όπως βλέπετε. Όπως όλες οι 911 έχει αυτά τα στρογγυλά φανάρια, τα οποία είναι πανέμορφα, με αυτές τις 4 ας πούμε μπάρες, και στη μέση έχει φυσικά τον προβολέα. Αυτά όσον αφορά το εξωτερικό του Porsche 911 Carrera S 992. Πάμε να δούμε το εσωτερικό. Πριν μπούμε στο εσωτερικό, φυσικά από την Porsche 911 Carrera S δεν θα μπορούσε να λείπει και ο κατάλληλα διαμορφωμένος μασπιές να σε ενημερώνει ότι μπαίνεις μέσα σε μια 911 Carrera S. Εδώ λοιπόν βλέπετε το εσωτερικό, πάμε να το δούμε και από πιο κοντά. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο εσωτερικό του Porsche 911 Carrera S. Πάμε να δούμε όλες τις ξεχωριστές λεπτομέρειες που έχει αυτό το αυτοκίνητο. Θα ξεκινήσουμε από εδώ, από το πλάι. Από αυτόν εδώ το διακόπτη. Αυτός εδώ διακόπτης υπό κανονικές συνθήκες θα μπορούσε να είναι για τα φώτα. Το συγκεκριμένο όμως αυτοκίνητο είναι Porsche. Η Porsche, όπως πολλοί μπορεί να γνωρίζετε, έχει τοποθετήσει αριστερά την μίζα. Ο λόγος για τον οποίο το έχει κάνει αυτό είναι έτσι σαν φόρος τιμής στα παλιότερα αγωνιστικά αυτοκίνητα της Porsche, τα οποία είχαν τοποθετημένα αριστερά τη μίζα, προκειμένου ο οδηγός να μπαίνει μέσα στο αυτοκίνητο και στο αριστερό του χέρι να βρίσκει τη μίζα και στο δεξί χέρι το κυβότιο ταχυτήτων. Αυτά γινόντουσαν σε μια εποχή όπου οι αγώνες ξεκινούσαν με τους οδηγούς να βρίσκονται εκτός των αυτοκινήτων τους και όχι εντός. Εδώ βλέπετε το πανέμορφο μαύρο τιμόνι, το οποίο είναι πραγματικά υπέροχο
στο άγγιγμα. Έχει φυσικά εδώ πέρα τη γραμμή κατεύθυνσης, την οποία έχουν πάρα πολλά σπόρα αυτοκίνητα. Θέλω να σας πω πως, όπως μπορεί να έχετε παρατηρήσει, το αυτοκίνητο εδώ πέρα έχει το Chronopack. Το Chronopack, πέραν από αυτό εδώ το ρολόι, το οποίο ρολόι δείχνει την ώρα στο μεγάλο δείκτη, δείχνει τα δευτερόλεπτα, και την ώρα τη δείχνει, όπως βλέπετε εδώ, ψηφιακά. Θέλω όμως να σας δείξω πάνω στο τιμόνι αυτό εδώ το σημείο. Σε αυτό το εδώ το σημείο στρίβεις, περιστρέφεις αυτό εδώ το κουμπί και αλλάζουν τα drive modes. Normal, Sport, Sport Plus και Wet. Και φυσικά υπάρχει και το Individual. Αυτό επίσης που θέλω να σας πω είναι πως το Sport και το Sport Plus ανοίγουν τα κλαπέτα των εξατμίσεων και πως εξαιτίας του Chronopack, όταν πατάς αυτό εδώ το κουμπί, σου δίνει ουσιαστικά ένα boost όπου χρησιμοποιεί όλη τη δύναμη του αυτοκινήτου για 20 δευτερόλεπτα. Ακόμη θέλω να σας δείξω πως εδώ πέρα τα κουμπιά για τη χρήση του υπολογιστή του αυτοκινήτου και του voice command, όπως βλέπετε, είναι φτιαγμένα με έναν τρόπο σαν επιπλέον. Δηλαδή μπορείς να δεις από πίσω ότι έχει κενό. Ακόμη θέλω να εστιάσω σε αυτό εδώ το κουμπί, με αυτό εδώ το διαμάντι, το οποίο βρίσκεται και σε αυτό εδώ το σημείο. Αυτά τα δύο κουμπιά κάνουν κάτι το οποίο είχα σκεφτεί πάρα πολλές φορές, ειδικά μικρότερος, και βλέποντας το επιτέλους σε ένα αυτοκίνητο, μπορώ να σας πω πως έχω χαρεί πάρα πολύ που υπάρχει αυτό. Ο σκοπός που επιτελούν αυτά τα δύο κουμπιά, τα οποία μόλις έδειξα, είναι να λειτουργούν σαν shortcuts πάνω σε οτιδήποτε θέλει ο οδηγός. Αν π.χ. θες να κάνεις κάτι συγκεκριμένο από το τιμόνι, το τοποθετείς εδώ, πατάς το κουμπί και αυτό συμβαίνει, αντί να χρειάζεται να το κάνεις από την οθόνη. Ας δούμε λίγο τώρα το καντράν του αυτοκινήτου. Το καντράν αποτελείται από τις δύο αυτές οθόνες, αυτήν εδώ και αυτήν εδώ, και στο κέντρο έχει εδώ πέρα το στροφόμετρο. Το στροφόμετρο αυτό είναι ένα πολύ συχνό φαινόμενο στις Porsche, να έχουν στο κέντρο το στροφόμετρο, και οι Porsche, αν έχετε παρατηρήσει, παρά το γεγονός ότι και οι δύο αυτές οθόνες είναι 100% ψηφιακές, είναι κανονικές οθόνες, στο κέντρο έχουν κρατήσει με σεβασμό προς τα προηγούμενα αυτοκίνητα το αναλογικό αυτό στροφόμετρο. Ας πάμε λίγο στο center console να δούμε λίγο τα κουμπιά. Εδώ έχουμε το λευγέ ταχυτήτων. Ο λευγές ταχυτήτων είναι αρκετά περίεργος και ιδιαίτερος σε αυτό το αυτοκίνητο. Πέραν από το γεγονός ότι βρίσκεται σε ένα πράγμα σαν νησί, επιπλέει, δεν δείχνει ότι πατάει κάπου. Αν παρατηρήσετε, όταν μετακινείς τον λευγέ προς το drive ή το reverse, δεν αναφέρει πάνω στον λευγέ σε ποια ταχύτητα βρίσκεσαι. Αντιθέτως, αυτό αναγράφεται εδώ πέρα, στο καντράν, στο κέντρο, σε αυτό εδώ το σημείο. Συνεχίζοντας τα κουμπιά της κεντρικής κονσόλας, εδώ πέρα μπορούμε να δούμε την ένταση του ήχου. Εδώ πέρα έχουμε αυτά τα κουμπιά τα οποία είναι για να κάνεις skip και να ξεκινήσεις από την αρχή ένα τραγούδι. Και εδώ πέρα έχουμε τις ρυθμίσεις για τη θερμοκρασία του air condition. Τέλος, θέλω επίσης να σας δείξω εδώ πέρα την ρύθμιση της ανακύκλωσης αέρας και του αυτόματου air condition. Πηγαίνοντας στην πάνω σειρά κουμπιών, βρίσκεται εδώ πέρα το shortcut key, το οποίο σας ανέφερα πριν, το κουμπί για τα κλαπέτα, το κουμπί για τα φώτα έκτακτης ανάγκης, το κουμπί για το traction control και φυσικά το κουμπί για τη ρύθμιση σκληρότητας της ανάρτησης. Επιπλέον, το αυτοκίνητο εδώ πέρα έχει ψυχόμενα καθίσματα και θερμαινόμενα. Τα ψυχόμενα είναι ένα πιο συχνό φαινόμενο στα αυτοκίνητα, το οποίο όμως όταν βρίσκεσαι στην Ελλάδα είναι αρκετά σημαντικό. Θέλω να σας κλείσω στην κεντρική κονσόλα με αυτήν εδώ τη λεπτομέρεια. Το 911 με αυτό έτσι το παλιό font το οποίο βλέπουμε πάνω στο κεντρικό aisle. Σε αυτό το βίντεο μπορεί να αναρωτηθείτε γιατί δεν έχω μιλήσει για την οθόνη που έχει το αυτοκίνητο. Σε γενικές γραμμές, όπως μπορεί να έχετε καταλάβει μέχρι στιγμής, τα βίντεο μου είναι αρκετά κεντρισμένα πάνω στα αυτοκίνητα αυτό καθεαυτό και όχι τόσο στην τεχνολογία τη σημερινή την οποία φέρουν. Αυτή μπορεί να τη δείτε σε κάποιο άλλο κανάλι. Εγώ απλά θα σας δείξω πως το μέγεθος της οθόνης είναι αντικειμενικά ικανοποιητικό σε σχέση με την ηλικία του αυτοκινήτου. Δεν έχω κάτι άλλο να πω πάνω σε αυτό. Επίσης να σας δείξω
πως το αυτοκίνητο έχει ηχοσύστημα Bose, το οποίο είναι εξτρά, και φυσικά πως τα πατάκια γράφουν Porsche. Τελειώνοντας το εσωτερικό του αυτοκινήτου, θέλω να σας δείξω τις πίσω θέσεις. Η 911 είναι ένα αρκετά γνωστό αμάξι για το πόσο κωμικά μικρές είναι οι πίσω θέσεις. Νομίζω το μόνο πράγμα που μπορεί να χωρέσει σε αυτές τις θέσεις είναι κάποιο πραγματικά νεαρό παιδί, πολύ μικρό παιδί όσον αφορά την ηλικία του ή το μέγεθός του, ή είναι πάρα πολύ εύχριστο για να βάλεις, ας πούμε, μια τσάντα, για παράδειγμα. Αυτά όσον αφορά το Porsche 911 992 Carrera S, εσωτερικά και εξωτερικά. Πάμε μια βόλτα τώρα. Λοιπόν, είμαστε μέσα στο 911 και πάμε βόλτα. Δεν οδηγώ εγώ, οδηγεί ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου. Και σε αυτή τη βόλτα, εντάξει, Porsche 911 είναι προφανώς, και ξέρω ότι η βόλτα αυτή θα είναι εξαιρετική και ότι το αμάξι είναι απίστευτο, αλλά θα σας το δείξω για λίγο. Ήδη πάντως μέχρι στιγμής έχουμε εδώ πέρα ένα σκασμό λακκούβες. Προφανώς το αμάξι είναι σκληρό, αλλά ο τρόπος με τον οποίο νιώθεις το πόσο δεμένο είναι το αμάξι είναι κάτι που εντυπωσιάζει με όλες τις Porsche. Λοιπόν, για πάμε να δούμε λίγο τώρα τι και πώς. Πάμε να τα ακούσουμε λίγο στο τούνελ εδώ με μια τρίτη. Παιδιά, δεν έχω λόγια, δεν περίμενα κάτι λιγότερο, αλλά είναι τρομερό. Για πάμε λίγο, θέλω να δείτε το πρόσωπο. Εντάξει, είναι όλη η εμπειρία, τι να πω, δεν έχω λόγια. Εδώ βλέπετε μπροστά. Μαλάκα, είναι τρελό το αμάξι, μπρο. Αυτά λοιπόν όσον αφορά το Porsche 911 Carrera S. Δεν τράβηξα βίντεο σαν outro με το 911 γιατί είναι αυτή τη στιγμή 6 το πρωί και έπρεπε να σπάσουμε το γύρισμα. Δεν έχω λόγια να σας πω για αυτό το αυτοκίνητο. Είναι ένα εξαιρετικό αυτοκίνητο, το οποίο πραγματικά, αν κάποιος έχει την ευκαιρία να το αγοράσει και είναι άνθρωπος που του αρέσει η αυτοκίνηση, πραγματικά δεν έχει κανένα λόγο να μην το κάνει. Είναι ίσως το πιο αξιόπιστο αυτοκίνητο από τα supercars τα οποία υπάρχουν. Δεν εμφανίζει προβλήματα. Σε γενικές γραμμές είναι ένα εξαιρετικό αυτοκίνητο. Εντάξει, προφανώς η κατανάλωσή του, εντάξει, supercar είναι, προφανώς και θα είναι ψηλή, αλλά πραγματικά, παιδιά, το συναίσθημα που σου προκαλεί αυτό το αυτοκίνητο λόγω του στισίματός του, το πως δίνει γκάζ το αυτοκίνητο και νιώθεις ότι είσαι σε κάτι τόσο συμπαγές, αυτό το πράγμα δεν είναι κάτι το οποίο μπορείς με ένα φτιαγμένο αυτοκίνητο να το νιώσεις. Όσο καλά φτιαγμένο και αν είναι αυτοκίνητο, τη στιγμή που δεν είναι κατασκευασμένο κατά αυτόν τον τρόπο για να μπορεί να υποστεί αυτές τις ταχύτητες και αυτές τις δυνάμεις, όπως είναι αυτό το αυτοκίνητο που μόλις σας έδειξα, δεν έχει καμία σχέση αίσθηση. Πραγματικά καμία σχέση. Αυτά έχω να πω όσον αφορά το Porsche 911 992,1 Carrera S. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο και μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe αν σας αρέσουν τα πιο ενδιαφέροντα αυτοκίνητα. Τα ανεβάζω σχεδόν κάθε εβδομάδα στο κανάλι. Τα λέμε την επόμενη φορά.